παραμέτρησες θέλει. Πολλές. Θέλει Γι' παραμέτρηση. αυτό θα βάλεις κάθε 6 μέρες 2 πλαίσια με κλεισμένο γόνο, ή το δουλεύεις όσο πάει, 2 εβδομάδες περίπου, και μετά αφήνεις 2 κελιά από αυτά που έβαλες, από αυτά παραδείγματος χάρη, ναι. και βγαίνει η μάνα και σε πολύ μικρό διάστημα. Εδώ δεν πνίγονται ρερούς? Όχι, δεν πνίγονται. Είναι τα ίστρα έτσι εδώ που δεν πνίγονται. Έτσι φαίνεται λίγο κολυμπάνε και μετά θα βγουν την άκρη και βγαίνουν. Αυτές είναι φουσκάλες, δεν είναι τίποτα. Να τσιμπάνε, αλλά δεν περνάνε το γάδι. Πώς μπορείς και δουλεύεις με αυτά τα γάδια? Δεν μπορώ αλλιώς. Γιατί πρέπει να δουλέψω γρήγορα και είμαι και αλλεργική. Έχω πολλές αλλεργίες και δεν θέλω να ρισκάρω να μου βγει αλλεργία για τα μελίσια. Σωστά. Και μου είπε ο γιατρός να μην με τσιμπάνε πολλές φορές. Λοιπόν, μια χαρά είναι. Έτοιμο. Οπότε του βάλες στο πλαίσιο. Ακριβώς, είναι έτοιμο και δεν πρέπει να το ξαναλύσεις. Δεν χρειάζεται να το σφίξεις, είτε κάτω είτε πάνω. Όχι. Τέλος. Οπότε παίρνουμε αυτά. Παίρνουμε και ένα πλαίσιο όμως για να τα εμβολιάσεις ξανά. Κοίτα πόσο μεγάλα είναι. Πολύ ωραίο. Βγάλω το και αυτό. Πάρουμε και σένα. Πολύ ωραία είναι. Μπράβο. Επιτυχία. Και την επιτυχία, ναι. Πάρουμε και αυτό που έκανε την επιτυχία. Καλά. 4-5 να μην τα πιάνουν, επιτρέπεται. Είπαμε, η ποσότητα δεν αλλάζει και ιδιαίτερα. Ξέρετε, θα ψάξω εγώ ύστερα για πλαίσιο και θα σας αφήσω, γιατί εσείς πρέπει να φύγετε και εγώ θα κοιτάξω κάποια μελίσια ακόμα λίγο πιο... Ναι, πάρτε το Παναγί. Αυτά τα αφήνεις εδώ, έτσι? Ναι, ναι.